Γεια σου παιδιά, τι κάνει, πως είστε, ελπίζω να είστε μια χαρά. Πέμπτο βίντεο με FNAF, πέμπτη νύχτα FNAF. Πέμπτη, αλλά όχι τελευταία. Και άκουσα τελικά αποφάσισα ότι δεν θα κάνω το custom night επειδή why not. Απλά δεν θα το κάνω. Ξεκινάμε απευθείας με την πέμπτη νύχτα. Η Τσίκα έφυγε απευθείας, οπότε ξεκινάει και ο Μπόνι έφυγε, οπότε ξεκινάμε το περαδόθε. Κάμερες, please. Οκ, και αφού μας μιλήσανε τα animatronics στη γλώσσα τους και δεν ξέρω καν τι μου είπανε, έφυγε. Εσύ κιόλας έφτασες και θα κάτσεις εκεί. Θα κάτσεις εκεί, οκ. Του μεταξύ, ακούστε τώρα εδώ ένα τεράστιο bra moment που φάγα. Λοιπόν, κανονικά σήμερα θα ανέβαζα Bloxfruit βίντεο με που θα έχει φάσει V1 έως V3 human. Αλλά μαντέψτε, η εφαρμογή που τραβάω βίντεο που ναι, οκ, φαίνεται τώρα ποια είναι, αποφάσισε να με ψιλοπαρατήσει. Έλα, ωραία. Αποφάσισε να με ψιλοπαρατήσει και αντί να τραβήξει όλο το βίντεο, τέλος πάντων, τράβηξε ένα μικρό κομμάτι. Και εγώ δεν το έχω καταλάβει ότι τόση ώρα δεν τράβαγε το βίντεο και πήρα το V3 του Human. Αλλά δεν πειράζει, θα κάνω το V3 του Shark, του Angel, του Rabbit, όπως το λένε, του Ghoul και του Cyborg, τα οποία όλα θέλουν και κάτι διαφορετικό. Δηλαδή Shark, Angel και Mink, εντάξει, είναι λίγο εύκολα. Δηλαδή το Angel δεν θα είναι πιο εύκολο επειδή πρέπει να σκοτώσεις έναν άλλον Angel και δεν είμαι καλός στο PvP, οπότε ναι. Το Mink, εντάξει, θα είναι εύκολο επειδή είναι μάζεψε 20 chests, ξέρω εγώ μόνο. Το Shark πρέπει να σκοτώσω έναν Leviathan, οπότε εντάξει, μπορώ, πιστεύω, να τον σκοτώσω, και αν όχι μόνος, με παρέα. Ο Freddy εντωμεταξύ νόμιζε ότι στην πέμπτη νύχτα θα είναι το πιο aggressive animatronic, αλλά τελικά απλά κάθεται στην ίδια θέση. Αλλά δεν περνάει και η νύχτα, ρε. Οκ, απλά ησυχία. Δεν ξέρω κιόλας τι άλλο να πω. Η Τσίκα είναι στην κουζίνα, το ακούω από τα κουζινικά. Τον Foxy δεν τον έχω αφήσει να βγει, ο Freddy δεν κουνιέται από τη θέση του. Όπως και η νύχτα δεν περνάει. Κουνήθηκε. Όχι, εντάξει, τρόμαξε. Και επίσης αποφάσισα, ναι, μόλις τώρα το αποφάσισα για την ακρίβεια,
ότι θα κάνω και την έκτη νύχτα σε αυτό το βίντεο. Εκτός άμα πεθάνω στην έκτη νύχτα. Άμα πεθάνω στην έκτη νύχτα, τότε θα κάνω άλλο βίντεο για την έκτη νύχτα. Έλα όμως, τελείωνε για νύχτα. Ωραία, είναι 4 η ώρα. Έλα, 4 η ώρα. Τι μπορεί να πάει στραβά αυτή τη στιγμή? Να μου τελειώσει η μπαταρία, να κάτσει ο Μπόνι και η Τσίκα έξω από την πόρτα για κανένα μισάωρο. Και ναι, γενικά δεν μπορεί να γίνει κάτι κακό. Εντάξει, καμιά φορά κοιτάω και στον Foxy να δω αν τον έχω αφήσει να βγει έστω και λίγο. Εσύ, ο Φρέντι κανονικά δεν είναι το πιο aggressive animatronic από την τέταρτη. Θα μου τελειώσει η ενέργεια ρε φίλε και δεν θα ξέρω τι να κάνω. Θα κάνω πάλι την προσευχή μου για να νικήσω. Όχι ρε Μπόνι, όχι τώρα. Όχι τώρα, τα αυτιά σου μέσα. Βρήκες τη χειρότερη στιγμή για να έρθεις ρε Μπόνι. Έλα, θα μου τελειώσει η ενέργεια. Αλλά νομίζω υπάρχουν λίγες πιθανότητες να κερδίσω. Νομίζω. Ωραία. Τώρα μόνο η τύχη με σώζει. Φρέντι, πάρ' τον χρόνο σου. Ψήκα στην κουζίνα, θες να πας και εσύ εκεί? Έτσι μπράβο. Άντε γεια. Άντε γεια. Άντε γεια. Ούτε καν που ήρθε ο Φρέντι. Μάικλ Σμιθ πήρα 120 ευρώ. Για να κρύβει δολάρια. Δόλαρς εκεί. Και πάμε και για τον AETX. Έτσι, τα γρήγορα. Μπαμ μπαμ. Τι θα δω εδώ, τι θα δω εδώ.
στην πόρτα. Έφτασε ήδη τσίκα ρε φίλε, έλεος. Νομίζω έφυγε, ναι. Και τώρα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Πώς την έχουμε δει τη δουλειά. Α, ήρθε και ο Μπόνι. Τουλάχιστον φεύγουν γρήγορα και δεν κάθεται για κανένα μισάρο έξω από την πόρτα. Κάντε κι αυτό. Πάλι κάποιος από τους δύο θα έρθει. Είναι μόνο μία η ώρα ρε. Τι στο καλό. Τον Fox δεν τον έχω αφήσει καθόλου ρε. Ούτε το Freddy ούτε το Fox. Ούτε το Freddy ούτε το Fox θα κουνηθούν σήμερα. Και μεταξύ όλη την ώρα ακούω κάτι σουρ. Ήρθε ο Μπόνι. Πάλι κάτι σουρ. Έφυγε ο Μπόνι. Γι' αυτό είναι το σουρ. Έλα. Γιατί είναι ακόμα 3 η ώρα. Μεγάλωσε η νύχτα, τι στο καλό. Ρίσκαρα λίγο τη ζωή μου εκεί πέρα που έκανα το πιπιου στη μύτη του Φρέντι.
Γιατί είναι ακόμα 3, τράβα 4. Ωραία, τώρα τράβα 5. Κοίτα ρε, θα πάει 5 και θα μου προλάβω να τελειώσει τη νύχτα. Α, τώρα θα κάτσεις εκεί. Τώρα αποφάσισες ότι είναι καλή στιγμή για να κάτσεις εκεί. Τράβα 5. Τράβα 5 είπα. Δεν με φτάνει. Δεν με φτάνει. Θα τελειώσει η ενέργεια. Δεν με φτάνει. Όχι. Θα τελειώσει και δεν θα πάει 6 ώρα. Αν δεν κάνω λάθος έχω άλλα 2 λεπτά. Αλλά ήρθανε και τα 2. Έφυγες. Όχι, δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Θα τελειώσει και θα έρθει ο Φρέντι και θα μου κάνει το κλασικό του music και θα με σκοτώσει και θα πρέπει να ξανακάνω τη νύχτα πάλι από την αρχή, γιατί την τρέλα μου μέσα. 2. Έλα. 1%. 0%. Και τελείωσε. Φρέντι, πάρ' τον χρόνο σου. Πάρ' τον χρόνο σου. Πάρ' τον χρόνο σου. Τραγούδα το μεγαλύτερο τραγούδι σου. Ναι! Ναι! Πάρ' το! Πάρ' το! Πάρ' το! Ας το καλό σου. Έτσι, μπράβο. Δώσε μου άλλα 120. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Ναι ρε φίλε. Αυτά μ' άρεσαν. Ναι. Ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε που τελείωσα το FNAF 1, πατήστε ένα like, κάντε και ένα subscribe και κάτω στην περιγραφή θα έχω το link για το Discord server. Άμα θέλετε μπείτε. Τα από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε πάντα καλά. Αντίο.